Εδώ να πούμε τι ακριβώς βλέπουμε. Είναι ο Γιώργος Σαββίδης μαζί με μία από τις πολύ μεγάλες μορφές της παοξίδικης ιστορίας. Δεν θα πω μόνο της Κερκίδας. Ο άνθρωπος εδώ, ο Μάκης Μαυρομιχάλης, ο περίφημος Μαυρομιχάλης, ή Μανάβης. Μάκης ο Μανάβης, όπως το ξέρουν έτσι. Ήταν ο ηγέτης της Κερκίδας του ΠΑΟΚ, ο ηγέτης του οπαδικού κινήματος του ΠΑΟΚ, τότε που λέγεται ότι ο ΠΑΟΚ έκανε οπαδούς μέσα από τους οπαδούς του, και ο άνθρωπος αυτός γυρίζει στο γήπεδο μετά την πρόσκληση της ΠΑΟΚ μετά από 28 χρόνια. Έλειπε συνειδητά, δική του απόφαση. Πέρασε μια πολύ δύσκολη ιστορία, μια περιπέτεια υγείας. Αυτή ήταν η θέση του εκεί στην Κερκίδα. Βοηθήθηκε από όλο τον ΠΑΟΚ, κυρίως στο ψυχολογικό κομμάτι. Είναι όρθιος και είναι μια πολύ πολύ μεγάλη στιγμή τώρα που ο ΠΑΟΚ τον θυμήθηκε. Βεβαίως και εδώ ο Γιώργος Σαββίδης τον τιμάει και νομίζω ότι του λέει πως η θέση του πλέον είναι μόνιμα εδώ στο γήπεδο και όχι μία φορά κάθε τόσο. Εδώ είναι ο περίφημος σε όλη την Ελλάδα Μανάβης. Στρατηγός, όπως τον επιθυμούν τώρα οι φίλοι του ΠΑΟΚ. Βλέπουμε εδώ ζωντανά από το κέντρο του γηπέδου. Λοιπόν, πραγματικά πολύ έτσι συγκινητικές στιγμές, όπως σωστά είπες, ένα κομμάτι της ιστορίας του ΠΑΟΚ είναι αυτός ο άνθρωπος. Χωρίς λόγια. Μεγάλη συγκίνηση και για τον ίδιο. Λες να δώσει και κάποιο σύνθημα? Όχι. Εμείς εδώ με τον κύριο Μάριο Μπράνκο δεν θα ξεχάσω. Μήνα Δεκέμβριο, κάπου εκεί στο τελείωμα, είχε θέσει ένα στόχο μέσα από εδώ από το ΠΑΟΚ TV για τα μεταγραφικά, ένα στόχο να μικρύνει κάπως το ρόστερ της ομάδας. Δεν φάνηκε να υλοποιείται αυτός ο στόχος, αν θέλει να μας πει το γιατί. Yes, what you have said in the December transfer window, that we were trying maybe to shorten a little bit our squad. We didn't manage to achieve that, so if you want to make a comment about it. It's true that we didn't manage to do things exactly as we wanted, so we cannot, we are PAOK, we cannot transfer our players or sell our players below the price that we think they are entitled to. So we decided to keep stability and to keep the squad like this in order to give the coach the possibility of having a wider squad for the rest of the season. Είναι αλήθεια ότι συνέβη αυτό, ωστόσο δεν είμαστε σε καμία περίπτωση διατεθειμένοι να πουλήσουμε ή να αφήσουμε να φύγει κάποιος ποδοσφαιριστής σε κάποια τιμή η οποία δεν πιστεύουμε ότι αντιστοιχεί στην αξία που έχει αυτός ο ποδοσφαιριστής. Και οπότε η δικιά μας επιλογή ήταν να αφήσουμε το ρόστερ έτσι όπως ήταν, έτσι ώστε να έχει και προπονητής περισσότερες επιλογές για να μπορέσει να δουλέψει. Δεν πρέπει να χάσουμε αυτές τις εικόνες, πραγματικά είναι φοβερές. Γυρνάνε 28 χρόνια πίσω και πραγματικά βλέπουμε σε αυτά τα πλάνα και τη συγκίνηση αυτού του ανθρώπου που για πάρα πολλά χρόνια έδινε το ρυθμό εδώ σε αυτό το γήπεδο, βεβαίως.